Βρισκόμαστε, ετοιμαζόμαστε για πρωτόγονη και λίγο αγριεμένη συνταγή. Θέλω να σας συστήσω το Μάρκο. Θα σας κάνουμε λοιπόν ένα κλασικό φαγητό της ισπανικής κουζίνας, το οποίο μάλιστα έρει την καταγωγή του από εδώ, από τη Μαδρίτη. Πώς είναι η συνταγή που θα κάνουμε? El plato se llama cocido. Cocido μαντριλιάνο, δηλαδή είναι της Μαδρίτης. Νεράκι βράζει και προσέξτε, θα βάλουμε διάφορα είδη κρέατος. Θα εντυπωσιαστείτε, διότι εδώ στην Ισπανία δεν πετάνε τίποτα. Καταρχήν θα βάλουμε ένα αυτί από χοιρινό. Προσέξτε. Τι να προσέξετε, δεν το ξέρετε καλά. Ήτανε κουφό το γουρούνι, του κόψαμε το αυτί, πώς το λένε? Ορέχα. Και αφού του κόψαμε το αυτί, να γίνει ασορτή, του κόψαμε και την ούρα. Να μην πάει χαμένη η ούρα. Πώς λέγεται? Ράβο. Κοκαλάκι, παστό. Εσπινάθο. Εσπινάθο. Λαρδί, λίπος. Τοθίνο. Τοθίνο. Πώς λέγεται? Τσορίζο. Τσορίζο, λουκάνικο. Α, αυτό το ξέρω κι εγώ. Χαμόν. Χαμόν. Αυτό είναι μουσκάρι. Μορφίλιο. Μορφίλιο. Αυτό είναι γουρουνάκι. Παντσετούλα. Κοστίγια. Κοστίγια. Και κοτοπουλάκι. Πόλιο. Πόλιο. Μόνο εμένα δεν έβαλε στην κατσαρόλα ο Μάρκο. Περιμένουμε να πάρει βράση. Θα ξαφρίσουμε, θα περιμένουμε να γίνουνε και θα δείτε τη συνέχεια. Τώρα θα προσθέσει τα υλικά αυτά που πρέπει. Μια πατάτα. Πατάτα. Zanahorria. Το καρότο, έτσι το λένε. Cebolla. Το κρεμμύδι. Και ρεβίθια. Καλά μουλιασμένα. Garbanzos. Καρμπάνθος. Α, θα βάλουμε και λίγο γαλάτι. Repollo. Λάχανο. Έχουν περάσει 2 ώρες. Βράζει κατσαρόλα με τα κρεατικά. Υπάρχουν 2 υλικά που δεν έχουν μπει ακόμα. Το ένα είναι το λουκάνικο από αίμα, η περίφημη μορσίγιας. Και το άλλο είναι ο φιδές, ψιλοκομμένος. Μόνο που δεν θα τον ρίξουμε εδώ μέσα, θα τον βράσουμε χωριστά. Γι' αυτό ο Μάρκος θα πάρει ζουμάκι. Θα ετοιμάσει μια σούπα εδώ που θα είναι και το πρώτο πιάτο του κοσίδος. Οκ. Προσέξτε, τώρα ήρθε η ώρα να βάλουμε το ματωμένο λουκάνικο. Αυτό θέλει κι άλλο βράσιμο. Να το στείλουμε στη μεγάλη κουζίνα μέσα, να φτιάξουμε εμείς το φιδέ μας. Ωραία. Y añadimos un poco de sal. 5 λεπτάκια θέλει και είναι έτοιμο. Φιδές είναι αυτός. Τι να θέλει ο φουκαράς. Η σουπίτσα μας είναι έτοιμη. Μάρκο, να σερβίρουμε. Μαλακτική. Με φιδέ. Να θυμηθείτε τα παιδικά σας χρόνια. Και ήρθε η ώρα να έρθει η μεγάλη κατσαρόλα από τη μεγάλη κουζίνα. Φάρτε τη! Ένα-ένα βγαίνουν τα κομματάκια από το κρέας. Κοτόπουλο. Η ούρα. Βγάλε την αυτάρα. Λοκάνικο. Χαμόν. Ωραία. Βγάλαμε όλα τα κρέατα. Τώρα θα κάνεις κόψιμο. Τρυφερό το λίπος.
Όλα κοπήκανε σε μπουκίτσες, μικρότερες ή μεγαλύτερες. Τώρα θα σερβίρουμε στη βιαθέλα. Και αφού ξεμπερδέψαμε με τα κρέατα, ελάτε να σερβίρουμε και τα λαχανικά μας. Ο λίγον καροτάκι, λιωμένη πατατούλα, βάλουμε και λίγο λάδι, ελιάς. Υπό το βλέμμα ελληνικών θεοτήτων, κρέατα όλων των ειδών, χαμόν, ρεβίθια, πατάτες, καρότα και σουπίτσα με φιδέ, για να είναι μαλακτική για το στομαχάκι σας, από το Μάρκο σε ένα ελληνικό εστιατόριο στην καρδιά της Μαδρίτης.